Thank you very much. Σας ευχαριστώ πολύ. Περνάμε τώρα στην επόμενη αναφορά, τη 0742. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Ανδρέα Βαρνακιώτη, τον δήμαρχο της περιοχής του Ειρηναίου. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι του Προεδρείου, αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά ακούγοντάς σας να μιλάτε στα ελληνικά. Θα ένιωθα εξαιρετικά μόνος εάν δεν άκουγα στη γλώσσα μου να λέτε το πρόβλημά μας. Και μέσα στην πίκρα της απουσίας τόσων άλλων Ελλήνων βουλευτών είναι η μόνη πηγή που με κάνει να αισθάνομαι λίγο αισιόδοξος. Μέσα στα 11 χρόνια που έρχομαι εδώ, είναι η 5η φορά που παρευρίσκομαι για να μιλήσω ενώπιόν σας. Είχα καταγγείλει πολλές φορές τις παρανομίες που γίνονται στην περιοχή μας. Και ως ιδιώτης που ξεκίνησε για πρώτη φορά την αναφορά και ως δήμαρχος στη συνέχεια. Ενοχλούσε η παρουσία μου γιατί σταμάτησε η κατασκευή του χιτά από το 2002 που είχαν υπογράψει κάποιοι κύριοι, όσο ήμουν στην αντιπολίτευση και δήμαρχος. Έπρεπε λοιπόν να φύγω. Κατάφεραν να φύγω. Δεν με ενόχλησε αυτό, γιατί η δουλειά μου είναι εξίσου κοινωνικού περιεχομένου. Σήμερα, κυρία Πρόεδρε, και αγαπητοί κύριοι και κυρίες βουλευτές, δεν κινδυνεύει το περιβάλλον της περιοχής μου. Κινδυνεύει η δημοκρατία. Πιστεύω ότι εδώ όλους εμάς μας ενώνει αυτό το γνώρισμα. Αγαπάμε τη δημοκρατία. Αν η δημοκρατία δεν έχει δικαιοσύνη, δεν υπάρχει δημοκρατία. Σας τονίζω λοιπόν ότι παραβιάστηκε και η δικαιοσύνη στην περιοχή μου, όχι το περιβάλλον. Οι δε αποφάσεις που έχουν πάρθει από το τοπικό δικαστήριο, όπως και από το Συμβούλιο της Επικρατείας, ή θα πρέπει να μιλάμε για μια νέα υπόθεση Dreyfus, ή θα πρέπει να μιλάμε για μια διαπλοκή που συμβαίνει στην περιοχή μου μεταξύ εκπροσώπων της δικαιοσύνης και εργολάβων. Γιατί κάποιοι από τους δικαστές μένουν σε σπίτια εργολάβων. Τα συμπεράσματα δικά σας. Από το 2003 και μετά είχαν εντοπίσει την παραβίαση των άρθρων 4, 8 και 9 της Οδηγίας 12 της Ευρωπαϊκής Ένωσης του 2006. Ακολούθησε το άρθρο 228 της Συνθήκης της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Ακολούθησε η απόφαση 502, 6 Δεκάτου του 2005. Ήρθα πάλι στις Βρυξέλλες, βγήκαν νέες αποφάσεις, 27 Τετάρτου του 2006, τα άρθρα 4, 8 και 9. Η 5η οδηγία, το 99, του 31, πάλι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η 85 του 337 της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας. Η 175, 5 Εβδόμου του 85. Ποια είναι η ωφέλεια? Το ότι υπάρχουν νόμοι και παραβιάζονται, αυτό δεν σημαίνει ότι επέρχεται δικαιοσύνη. Πολλές φορές η τιμωρία νομιμοποιεί την αδικία. Πληρώνει ο παραβάτης και μετά κάνει ταμείο να δει αν τον συμφέρει ή όχι η επόμενη παρανομία. Ήρθαν λοιπόν από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και εντόπισαν 8. Εγώ είχα εντοπίσει 12 παραβάσεις. Αυτές οι 8 παραβάσεις που εντοπίστηκαν είναι αξιολογότατες και είναι μέσα από αυτές που είχα πει και τονίζω για άλλη μια φορά, γιατί πολλοί εδώ από τους κύριους βουλευτές είναι καινούργοι. Πρώτον, υπήρχε δάσος, το κόψανε.
άφησαν το μισό και σε αυτό που κόψανε κάνανε χυτά. Βρήκανε νερό, από το οποίο νερό ποτίζονται 7 διαμερίσματα. Το αγνόησαν. Η περιοχή είναι σεισμογενής και στον πρώτο σεισμό δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Δεν το έλαβαν υπόψη τους. Η περιοχή είναι αγροτική. Στην προηγούμενη συνάντηση που ήρθα εδώ έδειξα στους κυρίους βουλευτές προϊόντα από την περιοχή, λάδι και κρασί. Μίλαγα σε ότα μη ακούοντων. Όταν υπάρχουν λοιπόν νόμοι αυτής της μορφής, έρχεται στο μυαλό μου ο Αριστοτέλης, ο οποίος λέει τι είναι προτιμότερο, να βάζουμε νόμους καλούς και άκυρους ή κακούς και έγκυρους? Πότερον συμφέρει? Τι θένε νόμος καλούς και άκυρους ή κακούς και έγκυρους? Αντιλαμβάνεστε ότι έμεσα ο σοφός μας οδηγεί στο να έχουμε λιγότερους νόμους να ανατηρούνται, γιατί τέλειος νόμος, κυρία Πρόεδρε, δεν υπάρχει. Ας εφαρμόσουμε αυτό που έχουμε. Να μεταβάλουμε διαρκώς τους νόμους, θα πέσουμε πάλι στο φιλόσοφο, ο οποίος λέει τι? Το ραδίος μεταβάλλει εκ των υπαρχόντων νόμων σε τέρους νόμους καινούς, ασθενείες τύποι είναι του νόμου δύναμη. Το να αλλάζουμε διαρκώς τις νομοθεσίες δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά να εξασθενούμε την έννοια του νόμου. Δεν έχουμε ανάγκη από νέους νόμους. Έχουμε ανάγκη ούτε από πρόστιμα. Έχουμε ανάγκη από την εφαρμογή των νόμων. Δεν μπορεί να ποινικοποιείται η μόλυνση του περιβάλλοντος για κάποιους ελάχιστους και να μην ποινικοποιείται, κυρία Πρόεδρε, για τους εργολάβους οι οποίοι κατέστρεψαν το περιβάλλον. Δεν αφήνουν πια νερό να πίνουν τα παιδιά, να πει ο κόσμος. Δεν μιλάω για το όνομά μου. Δεν μιλάω για μένα. Έχω τη δυνατότητα να πιω νερό. Φεύγοντας από την περιοχή. Καλοκαίρι έχουμε 20.000 κόσμο. Θα φύγουν όλοι? Θα κλείσουμε την περιοχή? Δεν χρειαζόμαστε λοιπόν μία απόφαση. Χρειαζόμαστε μία εφαρμογή από την Επιτροπή. Χρειαζόμαστε να έχουμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θα τηρήσουν τον νόμο και δεν θα αφήσουν απλώς να υπάρξουν κάποια οικονομικά πρόστιμα. Ήρθε ο τελευταίος ο κύριος Μέρκος και επέβαλε για τις παραβάσεις που είχε εντοπίσει από το Μάρτιο 91.500 ευρώ. Δεν ίδρωσε το αυτί κανενός. 200.000 να βάλετε. 7 εκατομμύρια έχουν πάρει, κυρία Πρόεδρε. Φτάνουν και περσεύουν να πληρώσουν τις 200.000. Είναι αρκετά συμφέρουσα από ό,τι αντιλαμβάνεστε κάποια παρανομία. Και από αυτές τις παρανομίες που συμφέρει να τις κάνουμε είναι και αυτή εδώ. Θέλετε να μάθετε τη συνέχεια? Άλωσαν τη συνείδηση και μερικών φτωχών ανθρώπων της περιοχής, οι οποίοι μην έχοντας τι να κάνουν, εκλιπαρούν για να πάρουν ένα ημερομίσθιο των 20 και των 30 ευρώ. Δηλαδή έγινε δούριος ύπος το μηχάνημα που πήγε στην περιοχή. Αυτή τη στιγμή, παρά τις αποφάσεις, παρά τα όσα έστειλε το Υπουργείο, παρά τα πρόστιμα τα οποία επιβάλλει και σε καθένα χωριστά από τα μέλη και εις ολόκληρον, δεν υπάρχει κανένας φόβος. Δεν ήρθα να καταγγείλω τη μόλυνση του περιβάλλοντος. Αυτή την αντιλαμβάνεται και κάποιος περαστικός. Ήρθα να καταγγείλω την ασυδοσία. Ήρθα να καταγγείλω την έλλειψη της δικαιοσύνης, κυρία Πρόεδρε. Ήρθα να ζητήσω τη βοήθεια του αγαπητού σεβαστού σας δικαστηρίου που έχει τη δυνατότητα αύριο το πρωί να σταματήσει και τους εργολάβους και τα μηχανήματα. Κυρία Πρόεδρε, θα έπρεπε να ήμουν από τους 7 σοφούς για να μιλήσω πολύ σιγά, πολύ λίγα, πολύ απλά. Δεν είμαι. Θα έπρεπε να ήμουν από τους 10 Αθηναίους ρήτορες για να μπορέσω να σας πείσω με την ευλωτία που δεν διαθέτω για την αδικία την οποία γίνεται. Με αυτές τις λίγες σκέψεις, με αυτή την πολύ πίκρα, με αυτή τη μεγάλη αδικία την οποία αισθάνομαι, παρότι δεν είμαι δήμαρχος, παρότι δεν έχω εκλεγεί, παρότι γύρισα από εκεί που έφυγα από τα θρανία των παιδιών μου, πονάω. Και πονάω για τη δικαιοσύνη η οποία καταπατάτε. Δεν θα σώσετε μόνο το περιβάλλον. Θα σώσετε την τιμή της δημοκρατίας και την τιμή της δικαιοσύνης. Κύριε Πρόεδρε και αγαπητοί κύριοι βουλευτές, σέβομαι τον χρόνο σας και σέβομαι τον κόπο σας. Και παρότι ταξίδευσα χιλιάδες χιλιόμετρα για να έρθω από την Πάτρα εδώ και να φύγω πάλι απόψε για να είμαι αύριο πάλι κοντά στους μαθητές μου, θα σταματήσω
όχι γιατί σας έκανα σοφότερους, αλλά ελπίζω να ταρακούνησα λίγο τις ευαίσθητες χορδές της ψυχής σας για το θέμα της αδικίας. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ταξιδέψατε μακριά. You have traveled a long, long way and there... Πράγματι έχετε ταξιδέψει από πολύ μακριά και γι' αυτό σας δώσαμε το λόγο και για αρκετή ώρα, γιατί σεβόμαστε την προσπάθεια που κάνατε. Πρέπει όμως να προσπαθήσουμε να καταλήξουμε σε πλαίσια αυτής της διαδικασίας. Αυτές τις παραβάσεις στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όπως βλέπετε, θέλει να τις αντιμετωπίσουμε. Τις αντιμετωπίζουμε σοβαρά για να διορθώσουμε την κατάσταση. Γι' αυτό θα ήθελα να σας καλέσω να μην διστάζετε να παρουσιάζετε τα επιχειρήματά σας με τον χρόνο και χαίρομαι που σας ακούσαμε και φαντάζομαι ότι χαίρονται και οι μαθητές σας. Γι' αυτό ξαναδίνω το λόγο στον κύριο Σπάιτ από πλευράς της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και οι συνάδελφοι οι οποίοι θα ήθελαν να πάρουν το λόγο, παρακαλώ να τον ζητήσετε. Ευχαριστώ. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος, λέει ο κύριος Σπάιτ. Είναι αλήθεια ότι οι εκθέσεις επιθεωρήσεων που μας μετέφερε ο αναφέρον λέγει ότι έχουν υπάρξει ορισμένα προβλήματα κατά τη διάρκεια της κατασκευής της χωματερής αυτής, κάτι το οποίο θα πρέπει να διορθωθεί για να γίνουν σεβαστοί οι περιβαλλοντικοί όροι. Σχετικά τώρα όμως με την επιλογή του χώρου, η οδηγία φυσικά δεν λέγει πού θα πρέπει να τοποθετείται μια τέτοια μονάδα, ούτε και επιβάλλει συγκεκριμένες διαδικασίες και μεθόδους κατασκευής. Γι' αυτό ακριβώς και το Συμβούλιο Επικρατείας, αν καταλάβαμε καλά, πέριψε την προσφυγή που είχε γίνει, θεωρώντας ότι η περιοχή η οποία επελέγει και οι περιβαλλοντικοί όροι με τους οποίους οικοδομήθηκε ήσαν σωστοί. Επί τη βάση αυτή λοιπόν, και όπως είπαμε και στη γραπτή πρόσφατη ανακοίνωσή μας, κλείσαμε εμείς την έρευνά μας για την περίπτωση αυτή. Φυσικά είμαστε δεκτικοί σε περισσότερες πληροφορίες τις οποίες θα μπορούσατε να μας δώσετε, αλλά κατ' εμάς στην παρούσα φάση έχει κλείσει η διαδικασία. Θα ήθελα να επιστήσω την προσοχή σας, λέει η κυρία Βίκστρομ, ότι σύμφωνα με το 12 στο φάκελό σας υπάρχει ένα έγγραφο εργασίας για την επιτόπια έρευνα την οποία κάναμε εμείς το 2013 και πρέπει να διαβάσετε προσεκτικά τις συστάσεις τις οποίες περιλαμβάνουμε στην έκθεσή μας. Λοιπόν, ξεκινάει η συζήτηση. Ο κύριος Μαριάς πρώτος. Swift as you can. Shortly. Παρόλο που το Υπουργείο Περιβάλλοντος δεν έχει άμεση σχέση με το έργο αυτό, δηλαδή ούτε το χωροθέτησε, ούτε το αδειοδότησε, ούτε το εκτελεί και ούτε θα το διαχειριστεί. Βέβαια, οι επιθεωρητές που πήγαν εκεί είναι η υπηρεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος και έλεγξαν τους περιβαλλοντικούς όρους. Με αυτή την έννοια εμπλέκεται. Πρέπει όμως να ληφθεί υπόψη από το Σώμα, πρώτον, αυτό που είπα στην αρχή για τις χωματερές, να έχετε υπόψη σας ότι η μεγαλύτερη πληγή που υπάρχει στη χώρα μας με τις ανεξέλεγκτες χωματερές και το πρόστιμο των 54.000 ευρώ τη μέρα που μας επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η μεγαλύτερη πληγή είναι στην Πελοπόννησο. Εκεί είναι και αυτός ο χώρος που είναι ένας χώρος νόμιμος υγειονομικής ταφής που πάει να δημιουργηθεί και που κατά τη γνώμη μας είναι αδύρυτη ανάγκη ότι πρέπει να υλοποιηθεί για μια σειρά περιβαλλοντικούς λόγους. Δεύτερο, είμαστε σε δύσκολη θέση διότι εδώ υπάρχει ισχυρός αντίλογος και υπάρχει και ασφάλεια δικαίου σε αυτές τις αποφάσεις. Υπάρχουν 3 αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας που έχουν κρίνει τα θέματα και των περιβαλλοντικών όρων και της χωροθέτησης. Υπάρχουν αποφάσεις τοπικών δικαστηρίων με πιο πρόσφατη το τέλος του Αυγούστου, όπου το ίδιο το δικαστήριο λέει να συνεχιστούν οι εργασίες, πράγμα που σημαίνει ότι ακόμα κι αν
δεν νομιμοποιούμαστε να παρέμβουμε όταν έχει κλείσει το θέμα από τη δικαστική εξουσία και όταν υπάρχει μάλιστα και ισχυρός αντίλογος από τις υπηρεσίες. Θα παρακαλούσα να ληφθούν υπόψη και οι απόψεις του φορέα που υλοποιεί το έργο και της υπηρεσίας που εκτελεί το έργο εκεί και οι δικαστικές αποφάσεις πριν την τελική διατύπωση της άποψής σας. Εμείς θα επιμείνουμε στο να υλοποιηθούν οι προτάσεις των επιθεωρητών περιβάλλοντος και μάλιστα έχουμε υπόψη μας ότι η αδειοδοτούσα αρχή εκεί έχει υποδείξει στον φορέα που υλοποιεί το έργο να κάνει τις απαραίτητες αλλαγές στην περιβαλλοντική αδειοδότηση ώστε να τηρηθούν οι υποδείξεις των επιθεωρητών περιβάλλοντος. Και είμαστε σε παρακολούθηση αυτού του γεγονότος. Okay, point taken. Thank you very much for that. Εντάξει, το σημειώνουμε. Ευχαριστώ. Το λόγο έχουν τώρα οι ευρωβουλευτές. Ο κύριος Μαριάς, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Κύριος Μαριάς. Να ευχαριστήσω τους αναφέροντες που έφεραν αυτές τις υποθέσεις εδώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, διότι τα ζητήματα της διαχείρισης των απορριμμάτων και των αποβλήτων γενικότερα στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Και νομίζω ότι από την τοποθέτηση που έκανε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου, που μίλησε γενικότερα, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι ένα σοβαρότατο θέμα για την Ελλάδα, ένα θέμα το οποίο απασχολεί και θα μας απασχολήσει, γιατί έρχονται και άλλες αναφορές, έρχονται και άλλες καταγγελίες. Επομένως, είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να το προσεγγίσουμε με προσοχή, με ευαισθησία απέναντι στους ίδιους τους πολίτες και τις τοπικές κοινωνίες οι οποίες αγωνιούν για την ζωή τους, αγωνιούν για την υγεία τους, αγωνιούν για το μέλλον των παιδιών τους, αγωνιούν για την ανάπτυξη της περιοχής τους, διότι όταν ακούγονται τέτοιου είδους καταγγελίες αντιλαμβάνεστε ότι επηρεάζουν και την οικονομική ανάπτυξη στην περιοχή. Θα πρέπει λοιπόν να γνωρίζετε ότι σήμερα το κυρίαρχο θέμα στην Ελλάδα, και ήταν και βασικό στην προεκλογική περίοδο για τις εκλογές των Δήμων και των Περιφερειών, είναι η διαχείριση των απορριμμάτων. Αυτό είναι το βασικό θέμα. Έχει και μια άλλη πλευρά. Μια πλευρά όπου οργανωμένα οικονομικά συμφέροντα θα επιθυμούσαν να μπουν στην διαδικασία με την οποία θα γίνει η διαχείριση των απορριμμάτων. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές απόψεις οι οποίες επιθυμούν την ιδιωτικοποίηση της υπόθεσης αυτής. Πρόκειται για μεγάλες δουλειές, για big business στην υπόθεση αυτή, και μάλιστα έχουμε και τον κύριο Φούχτελ, ο οποίος είναι υφυπουργός της Γερμανίας, αρμόδιος, όπως είπε η κυρία Μέρκελ, υπουργός Ελλάδος, δηλαδή για το τι θα γίνει στην Ελλάδα, που περιδιαβαίνει όλους τους Δήμους και προωθεί συγκεκριμένα συμφέροντα δικά του, γερμανικών επιχειρήσεων και άλλων επιχειρήσεων για τη διαχείριση των αποβλήτων και των απορριμμάτων. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό είναι ένα σοβαρό θέμα συνολικά. Άρα θα πρέπει να το έχουμε υπόψη μας, και μιλάω γενικά επειδή μίλησε και γενικότερα ο εκπρόσωπος του Υπουργείου. Οι ελληνικές κοινωνίες και οι τοπικές κοινωνίες δεν επιθυμούν να γίνει αυτή τη στιγμή μια υπόθεση μεσαζόντων, μια υπόθεση μεγάλων οικονομικών συμφερόντων, μια διαμάχη συμφερόντων γύρω από τη διαχείριση των σκουπιδιών. Θέλουν να υπάρξει τήρηση του κοινοτικού δικαίου, τήρηση του συντάγματος στην Ελλάδα, θέλουν να έχουν λόγο οι τοπικές κοινωνίες, θέλουν να μην πληρώσουν οι ίδιοι οι δημότες όλα αυτά τα βάρη. Τι γίνεται τώρα? Σωστά η Κομισιόν, εφόσον παίρνει κάποιες καταγγελίες, πηγαίνει την υπόθεση στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και επιβάλλει πρόστιμα. Ποιος πληρώνει τα πρόστιμα? Τα ξαναπληρώνουν οι δημότες, τα πληρώνουν οι πολίτες. Δηλαδή αυτοί που υφίστανται τις συνέπειες των παρανομιών στις διάφορες περιοχές, αυτοί είναι που πληρώνουν τις συνέπειες με την καταβολή μέσα από τη φορολογία των προστίμων που επιβάλλονται από το δικαστήριο στην ελληνική πολιτεία. Εδώ υπάρχει μια αντίφαση τεράστια. Καταγγέλουν κάποιοι την παρανομία και στο τέλος υφίστανται τις συνέπειες, μια και επιβάλλονται πρόστιμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι ένα πλαίσιο το οποίο δεν μπορεί να συνεχιστεί και πρέπει να σταματήσει.
στις δύο συγκεκριμένες τώρα αναφορές, οι οποίες νομίζω έδωσαν ένα ευρύτερο χαρακτήρα του τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Σε σχέση λοιπόν με την πρώτη αναφορά, με την καταγγελία για την Μακρυράκη, εκεί πέρα έχουν συγκεντρωθεί η διαχείριση όλων των απορριμμάτων και των αποβλήτων της περιοχής Θεσσαλονίκης. Μια τεράστια περιοχή, και αν ανοίξετε το ίντερνετ, αν κοιτάξετε στην Google και χτυπήσετε το όνομα Μακρυράκη, θα δείτε και τώρα πολλά δημοσιεύματα με τους κατοίκους να διαφωνούν. Δεν αντέχουν άλλο αυτή την κατάσταση. Το ότι επιβλήθηκε πρόστιμο 142.000 ευρώ αποδεικνύεται ότι υπάρχει παρανομία. Γι' αυτό και επιβλήθηκε πρόστιμο. Αν όλα ήταν εντάξει, δεν θα υπήρχε θέμα. Ακόμη και το Υπουργείο δέχεται ότι υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Ότι αυτή η διαχείριση δεν μπορεί να συνεχιστεί. Αλλά προσέξτε, κάτι πρέπει να γίνει. Διότι οι ίδιοι οι κάτοικοι δεν μπορεί να υφίσταται τις συνέπειες. Αυτό που υπόθηκε για το στράγγισμα, ότι δεν μπορούν να το εγγυηθούν, ότι ρέουν διάφορα απόβλητα, διάφορα υγρά από τον... I'm going to finish, yes, in 2 minutes. 1 minute. Okay. Το γεγονός λοιπόν ότι πρέπει να πάρθουν μέτρα, ότι ρέουν και στην παρεκείμενη λίμνη τα απόβλητα, είναι σοβαρό. Άρα λοιπόν αυτή η υπόθεση πρέπει να μείνει ανοιχτή, πρέπει να πιεστεί εκεί η αρμόδια αρχή, το κράτος, η περιφέρεια να δώσει λύση. Αντίστοιχα πιστεύουμε, παρότι υπάρχουν δικαστικές αποφάσεις που δεν συμφωνούν με τους καταγγέλλοντας στη δεύτερη υπόθεση, εμείς θεωρούμε τα θέματα σοβαρά. Θεωρούμε σοβαρές τις καταγγελίες και στην δεύτερη αναφορά και πιστεύουμε ότι δεν πρέπει να κλείσει ούτε αυτή η υπόθεση. Να μείνει ανοιχτή ως άσκηση πίεσης στις τοπικές κοινωνίες. Το υπενόησε κάπως και ο εκπρόσωπος του Υπουργείου και στη δεύτερη περίπτωση, ότι και εκεί λαμβάνονται μέτρα. Άρα λοιπόν όσο ασκούμε πίεση εμείς και ακούμε τους πολίτες, στηρίζουμε την ίδια την προσπάθεια των πολιτών. Να μείνουν λοιπόν, κυρία Πρόεδρε, ανοιχτές και οι δύο υποθέσεις, να υπάρξουν μέτρα συγκεκριμένα για να μπορέσουν οι ίδιοι οι πολίτες να ζήσουν στις περιοχές τους με ασφάλεια και υγεία. Ευχαριστώ. Thank you very much. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα η κυρία Σακοράφα, συνάδελφος, παρακαλώ. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τους εκπροσώπους του Συλλόγου Φίλοι της Γης και όπως και τον κύριο Βαρνακιώτη που είχαν την καλοσύνη να έρθουν εδώ και να μας ενημερώσουν τόσο αναλυτικά για τα θέματα που απασχολούν τις περιοχές τους και που αφορούν τα απόβλητα και τα λίμματα και τα προβλήματα που δημιουργούν βεβαίως, όπως επίσης και τον κύριο Λιόγκα που είναι εκπρόσωπος του Υπουργείου του ΙΠΕΚΑ. Και θα ήθελα να ξεκινήσω κάνοντας κάποιες ερωτήσεις στον κύριο Λιόγκα, παρότι γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι, και όπως και εκείνος είπε, ότι όλα αυτά τα θέματα δεν είναι αρμοδιότητας του Υπουργείου στο οποίο είναι υπεύθυνος, αλλά είναι αρμοδιότητα των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης στη χώρα μας, αλλά επιβλέπουν είναι το δικό τους Υπουργείο, είναι το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Εάν πραγματικά μετά από όλα όσα έχουν ακουστεί και όσα έχουν καταγγελθεί έχει επισκεφθεί κανείς συγκεκριμένα την περιοχή για να δει την κατάσταση όπως έχει και για να δείξει φυσικά ότι οι υπηρεσίες όντως ενδιαφέρονται για τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί και τα οποία βεβαίως άπτονται και της υγείας των ανθρώπων της περιοχής. Εάν πραγματικά έχει ελέγξει κανείς, όπως είπαν οι υπεύθυνοι κύριοι που έχουν έρθει εδώ από τους συλλόγους, αν έχουν ελέγξει τη λίμνη Δεξαμενή, της προσωρινής αποθήκευσης των λιμάτων στην περιοχή της Μαυροράχης και εάν έχουν λάβει υπόψη τους τα έγγραφα που έχουν σταλθεί από την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα μέσα στον ίδιο μήνα, τον Ιούλιο του 2014, το ένα που αφορά στο γεγονός ότι έχει λήξει η έγκριση των περιβαλλοντικών όρων και δεν έχει ανανεωθεί μέχρι σήμερα, παρά τις επανειλημμένες υποδείξεις, και τη δεύτερη πάλι από την περιφέρεια, όπου υπάρχει μια επιστολή της έκθεσης υγειονομικού ελέγχου και καταλήγει σε όλο την παράγραφο στην οποία αναφέρεται, λέγοντας ότι παρακαλούμε για την άσκηση ποινικής δίωξης κατά παντός υπευθύνου, που αυτό δείχνει βεβαίως ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Όσον αφορά τώρα τις δύο αναφορές, έχουμε τρία δεδομένα κατά τη δική μου άποψη, κυρία Πρόεδρε, εδώ. Έχουν γίνει παραδεκτές και η αναφορά του κυρίου Στόιου και η αναφορά του κυρίου Βαρνακιώτη.
Τα στοιχεία που η Επιτροπή έκρινε θετικά σαν διαχείριση αποδεικνύει ότι δεν ήταν θετικά τελικά, και αναφέρομαι στο γεγονός ότι σαν μέτρο έκρινε ότι θα πρέπει να ενοικιαστούν 3 βιτριοφόρα για διάστημα 3 μηνών, πράγμα που δεν έλυνε το πρόβλημα γιατί ήταν μια προσωρινή λύση. Και το δεύτερο, αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι υπάρχει μια έκθεση των επιθεωρητών υγείας που διαπιστώνει αυτά που έλεγε η αναφορά. Και τρίτον, είναι το θέμα της διαχείρισης των λιμάτων και γενικότερα της προστασίας των υδάτινων πόρων από την μόλυνση των λιμάτων ή της κακής διαχείρισης από υπερεκμετάλλευση, που είναι κυρίαρχο από ό,τι φαίνεται σε ολόκληρη την Ευρώπη και κατ' επέκταση σε ολόκληρο τον κόσμο, και δεδομένων και όλο και των μεγαλύτερων αλλαγών στο κλίμα, πρέπει να είναι, θεωρώ, πρώτο στην ατζέντα των σχετικών επιτροπών. Είμαστε υποχρεωμένοι λοιπόν εμείς, θεωρώ σαν Επιτροπή Αναφοράς, να εξετάζουμε τις αναφορές που σχετίζονται με όλο αυτό το φάσμα και με ιδιαίτερη ευαισθησία, αλλά και σε πολύ μεγάλο βαθμό, ακόμα και αν χρειαστεί μερικές φορές να υπερβούμε τα ασθενά όρια των δικών μας αρμοδιοτήτων. Οι αναφορές 338 του 10, 0742 του 2007, 258 του 11, 1102 του 2009 και 1770 του 2009, καλώς έχουν γίνει παραδεχθές και πιστεύω ότι πέρα από την πρώτη προσέγγιση θα πρέπει η Επιτροπή να εμβαθύνει παραπέρα και τις ενεργειές της αλλά και την παρακολούθηση των υποθέσεων. Ειδικά για το θέμα της Ελλάδας, η προσέγγιση της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι τώρα, γενικά στο θέμα της διαχείρισης όλων των ειδών των αποβλήτων, θα μου επιτρέψετε να πω ότι ήταν περισσότερο κατασταλτική. Παρά την πρόοδο που ομολογουμένως έχει διαπιστωθεί τα τελευταία χρόνια, η Ευρωπαϊκή Ένωση σαν μόνο μέτρο πίεσης έχει υιοθετήσει μόνο τα πρόστιμα, τα οποία είναι και υψηλά και από ό,τι φαίνεται είναι και αναποτελεσματικά. Απ' την άλλη μεριά, και μέσα σε ένα γενικότερο κλίμα ευαισθητοποίησης των πολιτών για το περιβάλλον, η δημοσιοποίηση των κυρώσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Ελλάδα δυνάμωσε και ποιοτικά και ποσοτικά το ενεργό ενδιαφέρον των πολιτών για τον τρόπο διαχείρισης των απορριμμάτων αλλά και των αποβλήτων. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο συντριπτικός αριθμός που αφορούσαν τέτοια θέματα για την Ελλάδα κινήθηκε είτε από μεμονωμένους πολίτες είτε από περιβαλλοντικούς και άλλους συλλόγους. Όλα αυτά εσείς τα θίγετε και στο έγγραφο εργασίας της επίσκεψής σας που έγινε στην Ελλάδα 18 με 20 το 2013. Τελειώνοντας, ακριβώς για αυτούς τους λόγους που ανέφερα παραπάνω και ειδικότερα για τους τελευταίους, ζητώ από την Επιτροπή παραπέρα έρευνα των συγκεκριμένων υποθέσεων με αποστολή κλιμακίου για επιτόπου πραγματογνωμοσύνη και εξαγωγή συμπερασμάτων και συστάσεων. Σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι αυτό ενδυναμώνει την εγρήγορση των πολιτών, που στην περίπτωση της Ελλάδας ειδικότερα είναι εργαλείο πίεσης προς την κυβέρνηση και κανάλι πληροφόρησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συνδυασμός που δημιουργεί προϋποθέσεις πραγματικής προόδου σε αυτόν τον τομέα και δημιουργίας μιας αυξημένης εμπιστοσύνης στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Και τώρα τον λόγο είναι για τον κύριο Κυρκός. Ορίστε. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Δεν θα κουράσω τους συναδέλφους επαναλαμβάνοντας πολλά από τα ενδιαφέροντα που είπαν οι δύο προηγούμενοι ομιλητές. Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που ήρθαν εδώ και μας ανέδειξαν κάποια προβλήματα. Και πιο ειδικά, αλλά και ένα πιο γενικό. Το γενικό είναι ότι δυστυχώς η Ελλάδα βρίσκεται πολύ πίσω στην διαδικασία της επεξεργασίας των απορριμμάτων. Ακόμα μιλάμε για χώρους που πετάγονται τα σκουπίδια, ακόμα μιλάμε για χώρους όπου θάβονται τα σκουπίδια και μιλάμε πάρα πολύ λίγο για χώρους που θάβονται τα υπολείμματα μιας επεξεργασίας. Η επεξεργασία φυσικά είναι διαλογή στην πηγή, είναι ανακύκλωση, είναι συμπίεση, είναι διάφορες διαδικασίες που καταλήγουν σε υπολείμματα. Είμαστε πολύ πίσω. Το πρόβλημα όμως είναι ότι ναι μεν είμαστε πολύ πίσω, ναι μεν υποσχόμαστε πάντα πολλά τα οποία πολύ αργά κάνουμε, το εργαλείο το οποίο προσπαθεί να επιβάλλει την συμμόρφωση με την νομοθεσία είναι τα πρόστιμα. Τα πρόστιμα τα οποία είτε, όπως είπε ο κ. Μαριάς, τα πληρώνουν οι πολίτες οι οποίοι κάνουν τις αιτιάσεις, είτε ακόμα χειρότερα αυτή τη στιγμή τα πρόστιμα αφαιρούνται από το ΕΣΠΑ, που σημαίνει ότι αφαιρούνται από τα χρήματα που δίδονται για την ανεργία και για την ανάπτυξη. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι όλη η διαδικασία κάπου είναι προβληματική και σαν τελευταίο έρχεται και η εικόνα που είδαμε, όπως το συμπέρασμα
όπως ήρθε από την Επιτροπή, ότι δεν υπάρχει παραμικρή παραβίαση της νομοθεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σκεφτείτε το, δεν υπάρχει παραμικρή παραβίαση, αυτό τουλάχιστον λέει η απόφαση. Πάμε πίσω πάλι, λοιπόν, δίνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή την εικόνα στον Έλληνα πολίτη ότι δεν υπάρχει καμία παραβίαση της ευρωπαϊκής νομοθεσίας, εκεί όπου το Ελληνικό Υπουργείο και η Ελληνική Αρχή Έρευνας και Ελέγχου δίνει το ένα πρόστιμο μετά το άλλο. Δίνουμε μια τελείως λανθασμένη εικόνα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ενδιαφέρεται μόνο για τους νόμους οι οποίοι έχουν ένα γράμμα και ενδιαφέρεται για την ουσία, ότι μπορείς να φτιάξεις μια λεκάνη που να βάζεις μέσα τα απορρίμματα και τα απόβλητα, αλλά αν η λεκάνη αυτή είναι τρύπια ή η λεκάνη αυτή ξεχυλίζει κάθε τόσο, δεν μπορεί να είσαι και πολύ σύμφωνος με τον νόμο, κάτι συμβαίνει. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή λοιπόν θα πρέπει σε αυτή την περίπτωση να πει ας το ερευνήσουμε παραπέρα, υπάρχουν τόσες ποινές, κάτι τρέχει, και να μην καλυφθούμε πίσω από το γράμμα του νόμου που έχει υποσχεθεί η κυβέρνηση ότι θα το εφαρμόσει κάποια στιγμή. Για τη δεύτερη περίπτωση θα έλεγα πως 3 αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας θα έπρεπε να είχαν κλείσει μια για πάντα αυτό το θέμα. Και όμως δεν το έχουν, και όμως στη συνείδηση των πολιτών, ακριβώς επειδή δεν πηγαίνω σε θέματα διαπλοκής όπου δεν είμαι αρμόδιος για να μπω, αλλά σε θέματα όπου βλέπουμε και το σχετίζουμε με την πρώτη αίτηση. Βλέπουμε ότι υλοποιείται ένα έργο το οποίο έχει τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις καταγεγραμμένες, και σε αυτές στηρίχθηκε φαντάζομαι και το Συμβούλιο της Επικρατείας για την επιλογή του χώρου, αλλά βλέπουμε πως αυτό το έργο πάρα πολύ σύντομα αρχίζει να παρουσιάζει προβλήματα. Προβλήματα τα οποία μπορεί να είναι σύμφωνα με την νομοθεσία αναμενόμενα, αλλά δεν είναι καθόλου σύμφωνα με αυτό που θέλουν οι κάτοικοι για την υγεία τους. Οπότε, η δεύτερη περίπτωση, η δεύτερη αίτηση είναι απλώς η ανάδειξη του παγόβουνου της τέλειας αποτυχίας της κυβέρνησης να πείσει ότι οι επιλογές των χώρων γίνονται με κριτήρια τεχνικά και όχι με πολιτική πίεση. Γιατί αν γίνει κάποια επιλογή με πολιτική πίεση, μετά όλοι θα θεωρούν πως αυτός είναι ο μόνος τρόπος και θα πιέζουν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο και θα πετυχαίνουν ή όχι. Άρα και στη δεύτερη περίπτωση είναι πάλι είναι ένα ζήτημα πώς έχουμε εμπιστοσύνη στους νόμους και σε αυτούς που τους εφαρμόζουν. Γι' αυτό θα ήθελα κλείνοντας να πω ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ τους πολίτες. Είναι ίσως ο μόνος τρόπος που υπάρχει ώστε και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αλλά και γενικότερα, και δεν είναι μόνο στα θέματα των απορριμμάτων αλλά και σε πολλά άλλα θέματα εφαρμογής της νομοθεσίας, έχουμε πάρα πολύ καλούς νόμους, αλλά όπως έχουμε δει και στη μετανάστευση έχουμε τεράστια προβλήματα στην υλοποίηση που δεν είναι μόνο τεχνικά. Ευχαριστώ. Thank you very much. That concludes my... Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ φτάνουμε στο τέλος του καταλόγου μιλητών. Βλέπω ότι οι αναφέροντες θέλουν να πάρουν και πάλι το λόγο. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο. Μένουν ακόμα πολλά σημεία στην ημερήσια διάταξη σήμερα. Δυστυχώς λοιπόν δεν μπορώ να σας ξαναδώσω το λόγο. Να σας ευχαριστήσω όμως θερμά που ταξιδέψατε ως εδώ και παρουσιάσατε και πάλι πολύ εμπεριστατωμένα την κατάσταση. Μισό λεπτάκι. 1 λεπτό λοιπόν. Είναι νόμιμη... Εντάξει, ορίστε. Το μικρόφωνο σας παρακαλώ. Είναι νόμιμη η κατασκευή χιτά. Σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση δέχεται κατασκευή χιτά ή είναι μέθοδος και περασμένη? Δεν θέλω καμία άλλη ερώτηση. Οι κύριοι από το Υπουργείο να μας πούν είναι νόμιμη η κατασκευή. Και μετά να προχωρήσουν στο αν το πρόστιμο λέει θα φύγει το ποτάμι από εκεί. Τι να βελτιώσει? Είναι μέσα στο ποτάμι. Τι θα διορθώσουν? Θα διορθώσουν το νερό από κάτω? Θα διορθώσουν το έδαφος? Δεν έχουν κάνει υδρολογική μελέτη. Τι να διορθώσουν με το πρόστιμο που λέει? Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Παραμένει το ζήτημα. Τι πρόκειται να κάνουμε? Κατανοώ απολύτως αυτό το προβληματισμό σας. Δεν υπάρχει εναλλακτικό σχέδιο. Ένα πλανήτη έχουμε και πρέπει να τον προσέχουμε. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί λοιπόν, να το φροντίζουμε. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος επίσης το έχει πάρει τόσο σοβαρά που και αυτό φαίνεται από το γεγονός ότι ταξίδεψε και ο εκπρόσωπος του Υπουργείου μέχρι εδώ και συμμετείχε στη σημερινή ακρόαση. Το αναγνωρίζουμε και τον ευχαριστούμε. Και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρέστη ως θεματοφύλακας των συνθήκων. Καλό θα ήταν βέβαια να δούμε και κάποιες θετικές πρωτοβουλίες και θετικά κίνητρα μάλλον. Γιατί πολλές φορές αξιοποιείται η μέθοδος του καρότου και του μαστιγίου και το καρότο κάποιες φορές δουλεύει, κάποιες φορές όχι. Επομένως, η πρόταση είναι να μείνουν ανοιχτές οι αναφορές
προτείνω να στείλουμε επιστολή και πάλι στις εθνικές αρχές και στους φορείς διαχείρισης των επιμέρους χιτά, για να τους ενημερώσουμε τι ακριβώς κάνουμε, ότι το παίρνουμε σοβαρά το θέμα, αντί να το κλείσουμε εδώ. Ωραία, ας κάνουμε αυτό. Προς τις εθνικές αρχές θα στείλουμε επιστολή και στις περιφερειακές ή τοπικές αρχές. Νομίζω ότι, κύριε Δήμαρχε, αυτό θέλετε, αυτό μπορούμε να κάνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, να κλείσουμε εδώ, να περάσουμε στο επόμενο σημείο, το 13. Υπάρχει η πρόταση και από τους αναφέροντες, το είπε και η συνάδελφος, και από την πλευρά τη δικιά μας. Υπάρχει πρόταση, λέω, και από τους αναφέροντες και από την κυρία Σακοράφα και από τη δικιά μας πλευρά, να έχουμε μία αυτοψία στην περίπτωση της πρώτης αναφοράς στην περιοχή του Λαγκαδά. Αυτό δεν έχει αποφασιστεί. Τι θα κάνουμε από αυτού σαν Επιτροπή? Εμείς ζητούμε να γίνει αυτό. Δεν μπορούμε να αποφασίσουμε κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή. Μένει ανοιχτή η αναφορά. Αυτό σημαίνει ότι θα το εξετάσουμε σταδιακά. Εντάξει.